Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το κοτέτσι που έφτιαξε ο μπαμπάς μου. Με τι το έφτιαξε? Και το έφτιαξε με ξύλα. Ναι. Αυτά είναι τα παλιά μου ποδήλατα και έχει κι άλλα δύο εκεί και ελάτε. Αυτό το σπιτάκι εκεί? Και αυτό το σπιτάκι είναι το παλιό μου που έκανε τώρα η γιαγιά, η γιαγιά μου. Ποια γιαγιά σου? Η Κέτη. Για δείξε μας τι κάνει. Έλα. Και από εδώ ανοίγω και παίρνω τα αυγά. Για να το ανοίξω εγώ που φτάνω. Από εδώ παίρνεις τα αυγά. Από εδώ παίρνω τα αυγά και τώρα οι κότες γεννάνε. Α, γεννάνε οι κότες τώρα μέσα. Κάτσε να δούμε. Α, πολύ ωραία. Γεννάνε, μην τις ενοχλούμε. Ας το κλείσουμε λίγο. Ελάτε. Όσο αυτά τα ποδήλατα βλέπετε. Α, έχει ρόδες, κουνιέται. Ναι. Αλλά εγώ δεν θέλω να τα κολλήσω. Και από εδώ παίρνω τα αυγά. Και από εκεί αυγά. Ναι. Πολύ ωραία. Ανέβαινα έτσι στο σπιτάκι και κοιτάω αν έχει αυγά. Α, μην μπεις και μέσα. Εντάξει. Αλλά τώρα δεν έχει επειδή δεν έκλωσα. Τα πήραμε τα αυγά πριν λίγο. Ναι. Λοιπόν, για κατέβα κάτω τώρα. Και μετά κοιτάω έτσι και από το βλέπετε είναι γλυκό. Από εκεί τρώνε. Ναι. Α, είναι τα ίστρα, Και εδώ είναι αυτό. Κύριε Πέτρο, μας το κουνάτε λίγο μπροστά παρακαλώ. Βεβαίως, κύριε. Να πάει σε καθαρό έδαφος. Μπροστά είπα κύριε Πέτρο, δεν είπα αριστερά. Ευχαριστώ. Σιγά σιγά μην πάρεις τις κότες βάρνα. Και όπως βλέπετε Έχει αυγά μέσα.